Σήμερα στην τάξη δεν κάναμε απλό συντακτικό. Μπήκαμε για άλλη μία φορά στο στρατόπεδο της γλώσσας, όπου υπάρχουν αξιωματικοί και αποστολές. Ξεκινήσαμε από το στρατηγό Ρίμα, γιατί αυτός είναι ο αρχηγός και χωρίς αυτόν καμία αποστολή δεν ξεκινά. Ο στρατηγός Ρίμα μας λέει τι γίνεται, τι συμβαίνει, τι κάνουμε. Και αν δεν υπάρχει ρήμα, δεν υπάρχει πρόταση, τόσο απλά. Στη συνέχεια γνωρίσαμε τον υποστράτηγο υποκείμενο. Ο υποστράτηγος είναι ο πιο περίεργος, ο πιο κουτσομπόλης του στρατοπέδου. Δεν τον νοιάζει τι γίνεται, τον νοιάζει ποιος το κάνει. Γι' αυτό πάντα ρωτάει ποιος το έκανε ή ποια ή ποιο. Άρα το υποκείμενο μας δείχνει ποιος έκανε κάτι. Έπειτα γνωρίσαμε τον αντιστράτηγο αντικείμενο. Ο αντιστράτηγος δεν κάνει κάτι, απλά δέχεται μία ενέργεια, την ενέργεια του ρήματος. Ρωτάει τι ή σε ποιον, για παράδειγμα, η Μαρία διαβάζει ένα βιβλίο. Τι διαβάζει η Μαρία? Διαβάζει ένα βιβλίο. Αλλά εκτός από αυτούς γνωρίσαμε και έναν σκοτεινό τύπο που είναι λίγο αόρατος. Γνωρίσαμε τον αόρατο στρατηγό ή αλλιώς απρόσωπο ρήμα. Ο αόρατος στρατηγός δίνει εντολές χωρίς να φαίνεται. Στις προτάσεις με απρόσωπο ρήμα δεν υπάρχει υποκείμενο, δεν μπορούμε να ρωτήσουμε ποιος. Η ενέργεια συμβαίνει μόνη της, όπως για παράδειγμα όταν λέμε βρέχει.